Ευχαριστούμε κυρίες και κύριοι. Εκτός από μένα είναι κανείς από την Νίκη, από την Κοκκινιά, από τον Κορδαλό, από τα Καμίνια, με τα Μπούρια, από τον Πειραιά. Hello! Έβαλα για πρώτη μου φορά κάποιο στοίχημα μεγάλο, πως εκεί που μεγαλώσαμε έχουμε μάθει κάτι άλλο. Έχουμε μάθει από το σχολείο όχι μόνο να μετράμε, τα παιδιά στη γειτονιά μου έχουν μάθει να αγαπάνε. Αν ακούσεις κάποιες φωνές από το βράδυ μες στα όνειρά σου, τότε θυμίσου την πλατεία, στην παλιά τη γειτονιά σου, ή την αλάνα με τις πέτρες λίγο πιο πάνω από τη Θηβών, αυτή που τώρα έχει γίνει εργοστάσιο παιχνιδιών. Θυμάμαι κι άλλα πολλά ταξίδια και την καλύτερη κρυψώνα, με τα ποδήλατα κρυφά από την Αγία Βαρβάρα στην Τραπετσόνα, στον Αδιονύση. Έχω μεθύσει με δυο φίλους μια Τετάρτη για μια γκόμενα καλή που τελικά μου βγήκε σκάρτη. Μεγαλώνω και ξεχνώ μόνο τους κακούς ανθρώπους, όσους μιλούσαν με βρισχές γιατί ποτέ δεν μάθαν τρόπους. Μα ποτέ μου δεν ξεχνώ την παλιά τη γειτονιά μου, γιατί στο πακάκι της πλατείας έχω χαράξει τα όνειρά μου. Θέλω εδώ και τώρα για μία ώρα πάω μια βόλτα στα παλιά, στην Υγειά, στην Κοκκινιά, να πιω κρασί και να μεθύσω, στον Πειραιά θα ξενυχτήσω. Μεγάλωσα, νοστάλγησα, αυτά που πίσω αφήσα, καρδιά μου είσαι μόνη, το βράδυ αυτό με λιώνει. Θέλω εδώ και τώρα για μία ώρα